Γεια σε όλους. Είναι το Flow Mentality. Το flow είναι μια γνωστική κατάσταση όπου κάποιος είναι τόσο βυθισμένος σε μια δραστηριότητα που όλα τα άλλα απομακρύνονται. Ακόμα και η προσπάθεια εστίαση. Είναι η βέλτιστη κατάσταση της ανθρώπινης συνείδησης και έχει ομοιότητες με το mindfulness, καθώς και τα δύο εστιάζουν στην παρούσα στιγμή. Μπορεί να επιτευχθεί με δραστηριότητες σωματικές και πνευματικές. Η γνώση μπορεί να αμβλύνει την αντίληψη, την οπτική και την βαθύτερη κατανόηση της ζωής, επιτρέποντάς μας να φτάσουμε πιο εύκολα και χωρίς σκόπο στην κατάσταση flow. Αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και σε αυτό το επεισόδιο. Το σημερινό βιβλίο είναι «Ο άνθρωπος το ηθικό ζώο» του Robert Wright. Ο Robert Wright είναι αρχισυντάκτης της New Republic και συνεργάζεται με τα περιοδικά Atlantic Monthly, The New Yorker και Time. Παλότερα δούλευε στο περιοδικό The Sciences, όπου τα άρθρα του για την τεχνολογία, την επιστήμη και τη φιλοσοφία βραβεύτηκαν με το National Magazine Award for Essay and Criticism. Διαβάζω από το πιστόφυλλο. Μέσα από την έρευνα επιστημόνων από όλες τις κοινωνικές επιστήμες και ιδιαίτερα όσων ασχολούνται με την εξελικτική βιολογία, αρθρώνεται μια νέα επιστήμη που λέγεται εξελικτική ψυχολογία και μαζί της εμφανίζεται μια ριζικά αναθεωρημένη άποψη για την ανθρώπινη φύση και τον ανθρώπινο νου με νέα ερωτήματα. Αυτό το πολύ απλά γραμμένο βιβλίο τοποθετείται στο κατάλληλο πλαίσιο, τη ζωή και το έργο του Δαρβίνου. Ο συγγραφέας μας δείχνει ποιες από τις ιδέες του Δαρβίνου για την ανθρώπινη φύση άδειξαν στη δοκιμασία του χρόνου και μας διηγείται ξανά από τη σκοπιά της εξελικτικής ψυχολογίας, το γάμο του Δαρβίνου, την οικογενειακή του ζωή και την ανωδική του καριέρα, έτσι που να μας φαίνονται πρωτόγνωρα. Διαβάζω μερικές από τις σημειώσεις μου. Οι αρχές της ψυχολογίας είναι το ίδιο αδύναμες να εξηγήσουν τα φαινόμενα της κουλτούρας, όσο και η βαρύτητα να ερμηνεύσει τους αρχιτεκτονικούς ρυθμούς. Robert Lowy, ανθρωπολόγος. Από τον Αυστραλοπίθηκο που περπάτησε όρθιος μέχρι εμάς, μεσολάβησαν 100 με 200 χιλιάδες γενιές. Αυτό μπορεί να ακούγεται λίγο, ωστόσο χρειάστηκαν περίπου 5.000 γενιές για να εξελιχθεί ο λύκος σε τσιουάουα. Βεβαίως ο σκύλος εξελίχθηκε με τεχνητή, όχι φυσική επιλογή. Αλλά σύμφωνα με τον Δαρβίνο, οι δύο διαδικασίες είναι βασικά ίδιες. Και στις δύο περιπτώσεις, ορισμένα χαρακτηριστικά ενός πληθυσμού εξαλείφονται, με τρόπο που επαναλαμβάνεται για πολλές γενιές. Το φλερτ είναι η διαφήμιση του αρσενικού για το πόσο ικανός είναι. Η φυσική επιλογή φτιάχνει καλούς πολιτές στα αρσενικά και ενημερωμένους αγοραστές στα θηλυκά. Οι περισσότερες γυναίκες που απατούν τους συντρόφους τους το κάνουν στο διάστημα γύρω από την ορυξία. Αυτό μάλλον σημαίνει ότι τους ενδιαφέρουν τόσο τα γονίδια και όχι τόσο τα αγαθά που ο κρυφός εραστής τους προσφέρει. Ο γενικός οργασμός οδηγεί σε μεγαλύτερη κατακράτηση σπέρματος, άρα περισσότερες πιθανότητες σύλληψης. Επομένως, οι άνδρες που την κάνουν να φτάσει σε οργασμό είναι αυτοί που η φυσική επιλογή θέλει να γίνουν πατέρες. Οι γυναίκες που θεωρούν γενικά τους άνδρες ανεύθυνους ως προς το σεξ είναι συνήθως ντυμένες προκλητικά και έχουν συχνότερη ερωτική ζωή από γυναίκες που θεωρούν γενικά τους άνδρες πρόθυμους για οικογένεια. Έρευνα της ανθρωπολόγου Elizabeth Kasdan. Η μεγάλη πλειοψηφία, 980 από τις 1154 πρωτόγονες και σύγχρονες κοινωνίες που έχουν μελετήσει οι ανθρωπολόγοι, επέτρεψαν στον άνδρα να έχει περισσότερες από μία γυναίκες. Για πολλούς αιώνες οι περισσότεροι γάμοι ήταν μονογαμικοί, παρόλο που οι περισσότερες κοινωνίες δεν υπήρξαν τέτοιες. Είναι γεγονός ότι σε κάθε μονογαμικό γάμο υπάρχει συμβιβασμός, το ίδιο και σε ένα κελί που ζουν δύο φυλακισμένοι μαζί. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι οι φυλακές δημιουργήθηκαν μετά από συμβιβασμό μεταξύ κακοποιών. Ο συμβιβασμός ανάμεσα σε άντρες και γυναίκες είναι αυτό που κάνει να επιβιώνει η μονογαμία. Δεν εξηγεί όμως το πώς επικράτησε η μονογαμία. Εκεί όπου υπάρχει οικονομική ισότητα μεταξύ ανδρών και μάλιστα στις φτωχές κοινωνίες,
η πολυγυνία εξαφανίζεται. Έτσι εξηγείται το ένιγμα της μονογαμίας. Περισσότερες από τις μισές μονογαμικές κοινωνίες που μελέτησαν οι ανθρωπολόγοι έχουν χαρακτηριστεί μη διαστρωματωμένες. Μοιάζει να υπονοεί ότι αν δεν υπήρχαν νόμοι κατά της διγαμίας, οι γυναίκες θα έτρεχαν πίσω από το χρήμα, δεχόμενες ευχάριστα να γίνουν δεύτερες και τρίτες σύζυγοι, αρκεί να υπάρχει αρκετό χρήμα να ρέει. Οι περισσότερες γυναίκες θέλουν να πιστεύουν ότι τους καθοδηγεί ένα πιο αέλο είδος αγάπης και ότι είναι πιο περήφανες από τα πουλιά των βάλτων, όπου δέχονται να μοιραστούν ένα αρσενικό εφόσον διαθέτει περιουσία πολύ μεγαλύτερη από αυτή που έχει οποιοδήποτε άλλο αρσενικό θα μπορούσαν να μονοπολίσουν. Οι ανθρωπολόγοι Γκόρλινγκ και Μπόστερ απέδειξαν ότι η πρίκα, η μεταβίβαση κάποιων αγαθών από την οικογένεια της νύφης σε αυτή του γαμπρού, απαντάται σχεδόν αποκλειστικά σε κοινωνίες με μονογαμία κοινωνικής επιβολής. Αυτό δηλώνει ότι η πρίκα είναι προϊόν ανισορροπίας της αγοράς γάμου, αντί της πολυγυνίας. Στις προβιομηχανικές κοινωνίες η πολυγυνία συμβαδίζει με την πολιτική ιεραρχία και φτάνει στην κορύφωσή της στα πιο δεσποτικά καθεστώτα. Στου Ζουλού, όπου ο βασιλιάς τότε μπορεί να μονοπολεί περισσότερες από 100 γυναίκες, το βήξιμο, το φτύσιμο ή το φτάνισμα στο τραπέζι του τιμωρείται με θάνατο. Σε άλλες περιπτώσεις, η κατανομή των γυναικών γινόταν με πολύ συγκεκριμένο και καθορισμένο τρόπο. Στου Σίνκας, οι 4 βαθμοί ιεραρχίας από τους μικρούς μέχρι τους μεγάλους αξιωματούχους είχαν έναν αριθμό γυναικών που ήταν 7, 8, 15 και 30 αντίστοιχα. Όσο χαλάρωνε το μονοπόλιο της εξουσίας, τόσο οι γυναίκες γίνονταν πιο προσιτές στους πολλούς. Το πιθανότερο είναι ότι η πολυγυνία άρχισε να υποχωρεί ως λύση στην ανάγκη ισοτιμίας, όχι ισότητας ανάμεσα στα δύο φύλλα, αλλά ισότητας μεταξύ των ανδρών. Και ίσως ανάγκη ισοτιμίας να είναι ωρεοποίηση της πραγματικότητας. Ένας ανύπαντος άντρας μεταξύ 24 και 35 ετών έχει τριπλάσιες πιθανότητες να σκοτώσει έναν άλλο άντρα από ότι ένας παντρεμένος στην ίδια ηλικία. Οι Ντέιλ και οι Βίλσον ισχυρίζονται πιστικά ότι μεγάλο μέρος της διαφοράς οφείλεται στην κατευναστική ενέργεια του γάμου. Στην Αμερική το 1976, το παιδί που ζούσε με έναν ή δύο θετούς γονείς είχε 100 φορές περισσότερες πιθανότητες να υποστεί θανατηφόρα κακοποίηση από αυτό που ζούσε με τους φυσικούς γονείς. Οι έρευνες εξαιρετικών ψυχολόγων έχουν δείξει ότι η τάση της γυναίκας να δίνει μεγαλύτερη σημασία από την άντρα στην οικονομική κατάσταση του συντρόφου της παραμένει ανεξάρτητα από το εισόδημα ή την περιουσία που έχει η ίδια. Για όσο διάστημα μια κοινωνία είναι οικονομικά διαστρωματωμένη, θα είναι δύσκολο να συμφιλειωθούν μονογαμία και ανθρώπινη φύση. Κίνητρα και αντικίνητρα, ηθικά ή νομικά, θα είναι απαραίτητα. Οι στατιστικές των διαζυγίων επιβεβαιώνουν την άποψη του Σάμιουελ Τζόνσον ότι η απόφαση ενός ανθρώπου να ξαναπαντρευτεί είναι ο θρίαμβος της ελπίδας επί της εμπειρίας. Δαρβινική άποψη για το πώς διαμορφώνονται οι ηθικοί κανόνες. Οι άνθρωποι χρησιμοποιούν ηθικά κριτήρια τέτοια που να συμβάνουν στη μεταβίβαση των γονιδίων τους στην επόμενη γενιά. Έτσι, ο ηθικός κώδικας είναι ο άτυπος συμβιβασμός μεταξύ αντίπαλων γενετικών συμφερόντων που καθένα τους προσπαθεί να διαμορφώσει τον κώδικα προς όφελός του χρησιμοποιώντας κάθε διαθέσιμο μέσο. Αλτρουισμός. Όλοι μας θέλουμε να θεωρούμε τους εαυτούς μας αλτρουιστές και μερικές φορές είμαστε. Είμαστε όμως εγωιστές σε σύγκριση με τα κοινωνικά έντομα. Οι μέλισσες θυσιάζονται η μία για την άλλη ή για να προστατέψουν την κυψέλη τους. Τα μυρμήγκια επίσης υπερασπίζοντας τη φωλιά τους θυσιάζονται. Άλλα γίνονται φράγματα εμποδίζοντας ξένα άτομα να εισχωρήσουν ή γίνονται τροφή τα ίδια σε περίπτωση πείνας, κρεμασμένα ανάποδα στην οροφή της φωλιάς. Τα άτομα αυτά δεν έχουν απογόνους. Το μυρμήγκι δεν έχει απογόνους, αλλά τα γονίδια που καθορίζουν τη στηρότητα ευδοκιμούν, αφού το χρόνο και την ενέργεια που θα καταναλώνουν τα στήρια στην αναπαραγωγή τον αφιερώνουν βοηθώντας τα αγώνιμα αδέλφια τους. Το γονίδιο της στηρότητας μπορεί να βρίσκεται σε λανθάνουσα κατάσταση στα αδέλφια και να μεταβιβάζεται στην επόμενη γενιά, όπου παράγει πλήθος στήριων αλτρουιστών αφοσιωμένων στη μεταβίβαση του γονιδίου.
ένα γονίδιο που σε σπρώχνει να πέσει στη θάλασσα να σώσει ένα παιδί που πνίγεται, με πιθανότητες 1 στις 10 να πνιγεί, θα ευδοκιμήσει εφόσον το παιδί είναι δικό σου ή αδελφός ή αδελφή σου. Το γονίδιο θα διασωθεί με βραδύτερο ρυθμό εάν το παιδί είναι πρώτος ξαδελφός σου, αφού τα πρώτα ξαδέλφια έχουν κοινά κατά μέσο όρο το 1/8 των γονιδίων τους. Γονίδια ερωισμού θα ευδοκιμούσαν μόνο σε μικρούς πληθυσμούς, όπου τα περισσότερα παιδιά θα ήταν στενοί συγγενείς του ανθρώπου που διακινδύνευσε τη ζωή του. Θεωρία αλτρουισμού κατά Χάμιλτον ή συγγενική επιλογή. Τα γονίδια της αλτρουιστικής συμπεριφοράς θα ευδοκιμήσουν εφόσον το κόστος για τον αλτρουιστή είναι μικρότερο από το όφελος για τον αποδέκτη του αλτρουισμού επί του βαθμού σχέσης μεταξύ ατόμων. Π.χ. τα μυρμήγκια έχουν τα 3/4 των γονιδίων τους με τα αδέλφια τους και όχι μόνο το 1/2 όπως ο άνθρωπος. Έτσι εξηγείται ο υπερβολικός αλτρουισμός τους υπό το πρίσμα της φυσικής επιλογής. Παράδειγμα δεύτερο, οι μυξομύκητες αναπαράγονται ασεξουαλικά και είναι όλοι τους γνήσιοι δίδυμοι. Από τη σκοπιά του γονιδίου, την ίδια μέρα θα έχει το δικό του κύτταρο με οποιοδήποτε άλλο γειτονικό κύτταρο. Δεν είναι λοιπόν παράξενο ότι πολλοί μυξομύκητες δεν πολλαπλασιάζονται παρά αρκούνται στην προστασία άλλων γόνιμων γειτονικών κυττάρων από τα στοιχεία της φύσης. Η ευημερία του γείτονα στη γλώσσα της εξέλιξης είναι και δική τους. Αυτό είναι αλτρουισμός. Τα περισσότερα κύτταρα του ανθρώπινου οργανισμού είναι στήρα. Μόνο τα σεξουαλικά κύτταρα, οι βασίλισσες μέλισσές μας, έχουν τη δυνατότητα της αναπαραγωγής. Τα δισεκατομμύρια στήρων κυττάρων που φαίνεται να είναι ικανοποιημένα με το ρόλο τους έχουν βαθμό σχέση μεταξύ τους ίσον με 1 με τα σεξουαλικά κύτταρα. Τα γονίδια των στήρων κυττάρων, ωστόσο, μεταβιβάζονται στις επόμενες γενιές μέσω των σπερματοζωαρίων και των οαρίων το ίδιο αποτελεσματικά όσο θα γινόταν μέσω των ίδιων των φορέων τους. Ακόμα μία φορά, όταν ο βαθμός σχέση μεταξύ των ατόμων είναι 1, είμαστε στα όρια του υπέρτατου αλτρουισμού. Μπορεί να μην είναι δύσκολο να μάθουμε στα παιδιά μας να μοιράζονται με τα αδέλφια τους, αλλά είναι δύσκολο να τους μάθουμε να μοιράζονται δίκαια, γιατί αυτό είναι αντίθετο με τα γενετικά τους συμφέροντα. Αυτό τουλάχιστον λέει η φυσική επιλογή. Όταν ο Δαρβίνος είδε από κοντά μια άγρια φυλή στις ακτές της γης του Πυρός, η εντύπωση της βαρβαρότητάς τους έγινε βεβαιότητα. Δεν υπήρχε ίχνος στοργής στις οικογένειες, εκτός αν θεωρούμε στοργική τη σχέση του αφέντη με τον σκλάβο του. Το χειρότερο ήταν ότι όταν το χειμώνα τους τελείωναν οι τροφές, είχαν τη συνήθεια να τρώνε γριές γυναίκες. Όταν ρώτησε ένα αγόρι γιατί δεν τρώνε καλύτερα τα σκυλιά, αυτό απάντησε «Σκυλιά κυνηγάνε βίδρα, η γυναίκα δεν κάνει τίποτα, εμείς πολύ πείνα». Τα ζώα μαζί και ο άνθρωπος βαδίζουν με μια εξελικτική λογική, όχι μέσω συνειδητής σκέψης, αλλά ακολουθώντας τα συναισθήματά τους που προορίζονται ως εκτελεστικά όργανα της λογικής. Π.χ. η εμπιστοσύνη κάνει τον άνθρωπο να ανταποδίδει τη χάρη χωρίς να πολυσκέφτεται αυτό που κάνει. Και αν νιώθουμε μεγαλύτερη συμπόνια για μερικούς ανθρώπους, για παράδειγμα αυτούς που τους χρωστάμε ευγνωμοσύνη, αυτό μπορεί να μας κάνει, χωρίς να το συνειδητοποιούμε, να ανταποδίδουμε το καλό. Αυθονία και σπανιότητα. Ο Δαρβίνος, αναθυμούμενος μια ανταλλαγή αγαθών με τους ηθαγενείς στη γη του Πυρός, γράφει ότι και οι δύο ομάδες γελούσαμε και κοιταζόμασταν με απορία. Εμείς τους λυπόμασταν γιατί μας έδιναν ωραία ψάρια και καβούρια για κάποια κουρέλια. Και αυτοί δεν πίστευαν στα μάτια τους που βρήκαν τέτοιους ανόητους που τους έδιναν τέτοια περίφημα στολίδια για μερικά θαλασσινά. Αμοιβαίος αλτρουισμός. Γιατί συμπονούμε περισσότερο παραπάνω αυτό που πεθαίνει της πείνας από αυτό που πεινάει λιγάκι? Η ανθρώπινη ψυχή είναι μεγάλη και προορισμένη να ανακουφίζει τη δυστυχία? Ο Τρίβες απαντάει στο ερώτημα αυτό ρωτώντας: γιατί η ευγνωμοσύνη που νιώθουμε εξαρτάται από το μέγεθος της συμφοράς μας? Γιατί πλημμυρίζουμε από ευγνωμοσύνη για κάποιον που μας προσφέρει ένα κομμάτι ψωμί μετά από 3 μέρες πείνα στο βουνό, ενώ είμαστε απλώς ευχαριστημένοι όταν κάποιος μας καλέσει σε γεύμα το βράδυ? Η απάντησή του είναι απλή και πιστική. Η ευγνωμοσύνη, αντανακλώντας την αξία της ωφέλειας που είχαμε, σταθμίζει για την αξία της ανταπόδοσης που περιμένει ο άλλος. Η ευγνωμοσύνη είναι γραμμάτιο που περιμένει εξόφληση.
Για τον ευεργέτη το μήνυμα είναι σαφές. Όσο πιο απελπισμένος είναι αυτός που ζητάει βοήθεια, τόσο μεγαλύτερη η οφειλή. Αυτός που με μεγάλη ευαισθησία συμπονάει, ταυτόχρονα κάνει μια έμεση επένδυση. Η καταφανής ιδέα της δίκαιης τιμωρίας, ο πυρήνας της έννοιας ανθρώπινης δικαιοσύνης, είναι ένα προϊόν της εξέλιξης, μια απλή γενετική στρατηγική. Γιατί να μας σωθούν τα γονίδια μας να διακινδυνεύουμε τη ζωή μας για κάτι τόσο άπιαστο όπως η τιμή? Ο Τρίβερς απαντά στο ερώτημα λέγοντας ότι μικρές αδικίες που επαναλαμβάνονται συχνά στη ζωή μπορούν να έχουν σοβαρές συνέπειες, δικαιολογώντας έτσι μια έντονη επιθετικότητα όταν ξεσκεπάζεται η κοροϊδία. Η ηθική είναι το εργαλείο ενός ζώου νοητικά ιδιαίτερα πρικισμένου που φροντίζει για τα συμφέροντά του μέσα σε ένα ιδιαίτερα πολύπλοκο κοινωνικό περιβάλλον. Η φυσική εξέλιξη δεν μας θέλει ευτυχισμένους. Μας θέλει να είμαστε γενετικά παραγωγικοί. Η συνείδηση δεν μας κάνει να νιώθουμε άσχημα με τον ίδιο τρόπο που υποφέρουμε όταν πεινάμε ή που απολαμβάνουμε όταν κάνουμε έρωτα. Μας κάνει να νιώθουμε ότι κάνουμε κάτι σωστό ή κάτι λάθος, αθώοι ή ένοχοι. Το ότι έχουμε την ικανότητα εκμετάλλευσης και ότι συχνά αυτό αποδίδει, σημαίνει ότι σε παλαιότερες εποχές στη διάρκεια της εξέλιξης, το να είσαι καλός προς τους καλούς δεν ήταν η βέλτιστη γενετική στρατηγική. Τρίβερς. Η ηθική καθοδήγηση είναι εφημισμός. Οι γονείς προορίζονται να προτρέπουν τα παιδιά τους προς ηθικές συμπεριφορές, στο βαθμό που αυτές εξυπηρετούν τα συμφέροντα των παιδιών. Η ιεραρχία κυριαρχίας υποταγής στους λύκους και σε άλλα θελαστικά και αρθρόποδα δεν είναι λειτουργική οργάνωση. Είναι το στατιστικό αποτέλεσμα ενός συμβιβασμού που κάθε άτομο κάνει στον ανταγωνισμό για φαγητό, ερωτικούς συντρόφους και άλλα αγαθά. Κάθε συμβιβασμός είναι προσαρμοστικός, όχι όμως και το ίδιο το στατιστικό αποτέλεσμα. Σερωτονίνη. Το επίπεδο της σερωτονίνης είναι βιολογικός δείκτης, αλλά δεν πάβει να είναι προϊόν του κοινωνικού περιβάλλοντος. Υπάρχουν γενετικές διαφορές που είναι καθοριστικές. Τα γονίδια κάνουν μερικούς να είναι ιδιαίτερα φιλόδοξοι ή έξυπνοι ή αθλητικοί ή καλλιτεχνικοί ή διάφορα άλλα. Τα χαρακτηριστικά αυτά όμως για να εκδηλωθούν εξαρτώνται από το περιβάλλον και μερικές φορές την αλληλεπίδραση. Κανείς δεν γεννιέται ηγέτης και κανείς δεν γεννιέται ήλωτας. Και στο βαθμό που μερικοί άνθρωποι γεννιούνται με κάποιο αρχικό πλεονέκτημα, τα πρωτοτόκια αυτά εξαρτώνται τουλάχιστον εξίσου από πολιτισμική όσο και γενετική εύνοια. Αυτό που κάνει η σερωτονίνη είναι ότι φέρνει χαλάρωση, μας κάνει πιο εξωστρεφείς, πιο σίγουρους κοινωνικά, όπως και ένα ποτήρι κρασί. Μία από τις παρενέργειες του ενοπνεύματος, εξάλλου, είναι η έκκληση σερωτονίνης. Απλωστευτικά αυξάνεται την αυτοεκτίμηση. Όταν τα επίπεδά της είναι χαμηλά, αυτό δεν συνεπάγεται μόνο χαμηλή αυτοεκτίμηση, αλλά ίσως και κατάθλιψη μέχρι και τάση αυτοκτονίας. Τα αντικαταθλιπτικά τύπου Prozac αυξάνουν τα επίπεδά της. Ο πιο καρπερός άντρας στην παγκόσμια ιστορία έχει χρεωθεί με 888 παιδιά. 860 περισσότερο από όσα θα μπορούσε ποτέ να κάνει μια γυναίκα, εκτός αν είχε επανειλημμένες φορές δίδυμα. Το όνομά του ήταν Μουλάς Ισμαήλ ο Εμοχαρής, ο Σαριφαίος Αυτοκράτορας του Μαρόκου. Η μελέτη των Άτσε, Άκα, Ίνκατς, Ασδέκων και αρχαίων Αιγυπτίων και πολλών άλλων πολιτισμών δείχνει ότι μέχρι να διαδοθεί η αντισύλληψη, η ισχύ του άντρα μεταφράζονταν σε αριθμό απογόνων. Η τάση μας να αποδίδουμε τις επιτυχίες στις ικανότητές μας και τις αποτυχίες στις περιστάσεις, τύχη, μοίρα κτλ. Είναι κάτι συνηθισμένο και έχει αποδειχθεί και εργαστηριακά. Η τύχη θεωρείται αυτό που μας κάνει να χάνουμε και τους άλλους να κερδίζουν. Η ικανότητα λειτουργεί αντίστροφα. Η κοινωνική θέση έχει τις ρίζες της στην ανάγκη να μην επιτίθεται άσκοπα ένα ζώο σε ένα άλλο, πολύ δυνατότερό του. Θα λέγαμε ότι η χαμηλή αυτοεκτίμηση αναπτύχθηκε για να συμφιλειωθεί ο άνθρωπος με την υποταγή του. Όταν η συμφιλίωση αυτή είναι προς το γενετικό του συμφέρον. Θα μπορούσαμε να ισχυριστούμε ότι η πρωταρχική εξελικτική λειτουργία του εαυτού
είναι ο εντυπωσιασμός και όχι αυτό που θεωρεί κοινή ψυχολογία ή λήψη αποφάσεων. Μπάρκο, ανθρωπολόγος. Το μυαλό είναι σαν ένας καλός δικηγόρος. Όταν έχει να υπερασπιστεί τα συμφέροντα του πελάτη του, κάνει το παν για να πείσει το δικαστήριο για την ηθική και λογική τους αναγκαιότητα, ανεξάρτητα από το αν διαθέτουν κάτι τέτοιο. Όπως ο δικηγόρος, το ανθρώπινο μυαλό θέλει να κερδίσει, όχι να λάμψει η αλήθεια. Και όπως το δικηγόρο, έτσι θαυμάζουμε το μυαλό περισσότερο για την ικανότητα παρά για την αρετή του. Ο Πολ Μακλίν ονομάζει το μυαλό του ανθρώπου τριαδικό, τα τρία μέρη του οποίου αναπαράγουν την εξέλιξή μας. Ένας σερπετοειδής πυρήνας, η έδρα των βασικών ορμονών, που περιβάλλεται από τον παλαιοθυλαστικό μας εγκέφαλο, που έδωσε στους απογόνους μας την ιδιότητα μεταξύ άλλων να αγαπούν τα παιδιά τους, που περιβάλλεται με τη σειρά του από το νεοθυλαστικό εγκέφαλο. Ο ογκώδης νεοθυλαστικός εγκέφαλος έφερε την αφηρημένη σκέψη, το λόγο και ίσως τη δυνατότητα να έχουμε αισθήματα για τα άτομα εκτός οικογένειας. Είναι το εργαλείο της εκλογήκευσης, της δικαίωσης και της έκφρασης του ερπετοειδούς και παλαιοθυλαστικού τμήματος του εγκεφάλου μας. Εάν η θεωρία του Δαρβίνου αποδειχθεί σωστή, οι περισσότεροι έντιμοι άνθρωποι θα αναγκαστούν να εγκαταλείψουν τους λόγους που τους έκαναν να ζήσουν μια ενάρρωτη ζωή σαν να έχτισαν σε λάθος θεμέλια. Το αίσθημα της ηθικής θα καταλήξει να είναι απλώς ένα εξελιγμένο αίσθηκτο. Εάν οι απόψεις αυτές αποδειχτούν αληθινές, τότε αναμένεται επανάσταση στη σκέψη που θα συνταράξει τα θεμέλια της κοινωνίας, καταστρέφοντας τη θεϊκότητα της συνείδησης και το θρησκευτικό αίσθημα. Το 1903 ο φιλόσοφος Μουρ υπήρξε πολέμιο στη σκέψη ότι μπορεί εξέλιξη ή οποιαδήποτε άλλη όψη της φύσης να είναι αφετηρία αξιών. Ονόμασε το λάθος αυτό «νατουραλιστική πλάνη». Από την εποχή εκείνη οι φιλόσοφοι προσπαθούν να αποφεύγουν την επανάληψη παρόμοιων σφαλμάτων. Ας το παραδεχτούμε. Όλοι μας είμαστε κατά κάποιο τρόπο ωφελημιστές. Μερικοί απλώς δεν χρησιμοποιούν τον όρο. Πρώτα απ' όλα όλοι μας ζούμε τη ζωή μας λες και βασικός μας στόχος είναι η ευτυχία. Ακόμα και αυτοί που είναι αυστηρά εγκρατείς το κάνουν στο όνομα μιας μέλουσας ευτυχίας, είτε εδώ είτε στην άλλη ζωή. Και όταν καθένας μας παραδεχτεί ότι η ευτυχία είναι κάτι καλό, κάτι που κανένας δεν έχει το δικαίωμα να μας αφαιρέσει, είναι δύσκολο να αρνηθούμε ότι και όλοι οι άλλοι έχουν το δικαίωμα με εμάς. Είναι αλήθεια ότι πάντα υπάρχει κάποιος λόγος που δεν μας αρέσει κάποιο άτομο. Ο λόγος όμως συχνά είναι ότι δεν μας συμφέρει. Το γενετικό συμφέρον πίσω από κάποιο ένστικτο είναι ηθικά ουδέτερο. Δεν υπάρχει έδαφος ούτε για να ασπαστούμε ούτε για να καταδικάσουμε το ένστικτο. Η θεωρία μας χρησιμεύει να δούμε ότι η αίσθηση δικαιοσύνης με την οποία περιβάλλουμε πολλές πράξεις είναι μια ψευδαίσθηση. Μπορεί να νιώθουμε σωστοί και να είμαστε βλαπτικοί. Και το μίσος, συχνότερα από την αγάπη, βλάπτει ενώ μας κάνει και νιώθουμε καλά. Ο Δαρβίνος πίστευε ότι το ανθρώπινο είδος είναι ηθικό, ότι πράγματι είμαστε το μόνο ηθικό ζώο. Ηθικό όν είναι αυτό που έχει την ικανότητα να συγκρίνει τις παλιές πράξεις ή τα κίνητρά του και να τα εγκρίνει ή να τα απορρίπτει, έγραφε. Δεν έχουμε λόγους να υποθέσουμε ότι τα κατώτερα ζώα έχουν την ικανότητα αυτή. Με αυτή την έννοια, ναι, είμαστε ηθικά ζώα. Έχουμε την τεχνική ικανότητα. Διαθέτουμε συναίσθηση, μνήμη, ικανότητα πρόβλεψης και κρίση. Θεωρητικά η αδελφική αγάπη είναι κάτι υπέροχο. Στην πράξη όμως υπάρχουν προβλήματα. Η αδελφική αγάπη οδηγεί στη διάλυση της κοινωνίας. Γιατί η αδελφική αγάπη σημαίνει ανεφόρον συμπόνια. Η γενική πλάνη περί ελεύθερης βούλησης είναι σαφής επειδή ο άνθρωπος έχει τη δύναμη της πράξης και σπανίως μπορεί να αναλύει τα κίνητρά του. Αρχικά κυρίως ενστικτόδη και επομένως τώρα θέλει μεγάλη νοητική προσπάθεια να τα ανακαλύψει. Τούτη είναι σημαντική εξήγηση. Νομίζω ότι τα κίνητρα δεν έχουν δύναμη. Δαρβίνος. Η ελεύθερη βούληση είναι μια ψευδαίσθηση δημιούργημα της εξέλιξης. Τα πράγματα για τα οποία μας κατηγορούν ή μας επαινούν δεν είναι αποτέλεσμα των επιλογών κάποιου άλλου εγώ, αλλά μιας υλικής ανάγκης.
Ελπίζω να μάθατε κάτι ενδιαφέρον και χρήσιμο και να πέρασε ο χρόνος αβίαστα και με ροή. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, καλή συνέχεια.